Εδώ ήρθαμε για να δείξω το ζωολογικό κήπο της Θεσσαλονίκης. Είναι στην Άνω Πόλη και είναι φοβερά όμορφα. Ήθελα πολύ καιρό να το επισκεφτώ, καθότι μένω πολλά χρόνια στη Θεσσαλονίκη. Αλλά έτυχε τώρα και είναι φοβερά όμορφα. Έχει λύκους. Ο Βελίξης εδώ θα ήταν η καλύτερη του, γιατί έχει και έγριο γούρνα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, ναι. Είδαμε περιστέρια, είδαμε κοράκια. Είδαμε βασικά θα δω τώρα μια αρκούδα. Λαγουδάκι, περιστεράκια, τι άλλο. Έχει κάτι, το σπίτι των ερπετών λέει. Δεν ξέρω αν λέει κάτι, δεν νομίζω να πάω εκεί, είμαι λίγο κατούλα σε αυτό. Κοιτάξτε λίγο τι ομορφιά. Εδώ είναι όλα τόσο διαμορφωμένα σαν τη φύση, όμορφα, έτσι ώστε τα ζωάκια να μπορούν να νιώθουν άνετα. Δηλαδή, ναι μεν και εμείς δεν τα βλέπουμε, τα θαυμάζουμε εδώ, αλλά και αυτά να ζουν όπως θα ζούσαν στη φύση. Μην θεωρούνται για να τα βλέπουμε εμείς τα ζωάκια, έτσι. Και εδώ είναι πολύ όμορφο. Πώς το λένε αυτό που βάζουν τα Χριστούγεννα? Α, ναι, έλα το, μ' αρέσεις πως μ' αρέσεις.